Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια δροσερή καλοκαιρινή σαλάτα με αβοκάντο. Είναι πανεύκολη και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα πάρουμε 2 αβοκάντο γινωμένα. Πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι το αβοκάντο γινωμένο? Πιέζεται λιγάκι εδώ και καταλαβαίνετε ότι μέσα είναι λίγο μαλακιά η σάρκα του. Και όταν είναι γινωμένο βγαίνει και το κουκούτσι μόνο του. Αφού καθαρίσαμε τα αβοκάντο, θα το κόψουμε στη μέση. Με ένα μικρότερο μαχαιράκι θα πάρουμε την ψύχα. Θα κόψουμε σε κύβους. Είναι πάρα πολύ γινωμένο το αβοκάντο και έτσι θα έχουμε μια πολύ καλή σαλάτα, επιτυχημένη. Έτσι, ειδικά το ένα το αβοκάντο είναι αρκετά γινωμένο. Θα το βάλουμε σε μια σαλατιέρα. Σε αυτό το σημείο θα ρίξετε λίγο λεμόνι μόνο στο αβοκάντο. Έτσι, δεν θέλουμε να πάει στην υπόλοιπη σαλάτα. Χυμό από μισό λεμόνι. Ντοματίνια από τον κήπο μας. Μπορείτε να τα κόψετε στα 4 ή και στα 2 ανάλογα αν είναι μεγάλα. Θα χρειαστούμε 20 ντοματίνια. Αγκουράκια πάλι από τον κήπο μας. Είναι μεγάλη υπόθεση να ζεις σε επαρχία.
ένα κρεμμύδι, λίγο μαϊντανό, του πάει πάρα πολύ. Και προαιρετικά αν έχετε φύλλα δυόσμου, βάλτε και λίγο και 4-5 φιλαράκια δυόσμου. Του πάει πάρα πολύ. Έτσι. Είναι προαιρετικό. Βέβαια αν θέλετε το βάζετε. Μιλάμε για φρέσκο δυόσμο και όχι αποξηραμένο. Έτσι, άμα δεν έχετε, δεν πειράζει καθόλου. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Θα βάλετε αλατάκι. Λίγο πιπέρι. Ελαιόλαδο. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη, έτσι. Εάν θέλετε να την σερβίρετε αργότερα και όχι τώρα, δεν θα βάλετε αλάτι, πιπέρι και λάδι, θα την βάλετε όπως είναι στο ψυγείο και όταν είναι για να την σερβίρετε τότε θα βάλετε το αλάτι, το πιπέρι και το ελαιόλαδο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόρις μαγειρικές απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.